Έρμεο στα χέρια βανδάλων, το παλιό δημοτικό σχολείο στο Κοκκίνι Χάνι, που κατά τη διάρκεια της νύχτας εισέβαλαν στο κτηριακό συγκρότημα και τα έκαναν γυαλιά καρφιά. Εικόνες που προκαλούν θλίψη. Σπασμένα τζάμια, πεταμένα χαρτιά, σκισμένα βιβλία και ένα διαλυμένο φωτοτυπικό μηχάνημα είναι η εικόνα που αντίκρισαν οι υπάλληλοι που βρέθηκαν το επόμενο πρωί στο χώρο. Γίναμε χτες δέκτες και κατόπιν των παραπώνων πήγαμε και τα είδαμε, μιας καταστροφικής μανίας στο σχολείο, σε σχολείο στην περιοχή Κοκκίνι Χάνι, που αυτή τη στιγμή βέβαια μεταφέρεται στο νέο κτηριακό συγκρότημα που γίνεται νοτίως της Εθνικής στο ΒΟΑΚ, αλλά όμως με τα λύπης μας παρατηρήσαμε βανδαλισμούς στο χώρο του σχολείου και στις αίθουσες. Είχαμε προειδοποιήσει ότι κάτι κακό θα συμβεί, διότι τα παιδιά αυτά που φαίνονται τουλάχιστον με βάση τις πράξεις τους ότι είναι παραβατικά, μένουν εδώ κάθε βράδυ μέχρι στις 2-3 η ώρα. Δηλαδή εδώ πριν από 2 μήνες, ένα μήνα, 1,5, υπήρχαν μέσα 4-5 κάδοι μεγάλοι για τα απορρίμματα διαφόρων ειδών, γυαλί κτλ. Τα οποία τα είχαν κάνει λαμπόγιαλα που λένε. Τα είχαν σπάσει όλα, τα είχαν αδειάσει όλα μέσα στην αυλή. Το συγκεκριμένο σχολείο έχει μεταφερθεί φέτος σε καινούριο σχολικό συγκρότημα και έτσι οι περισσότερες αίθουσες ήταν ήδη άδειες. Αυτά είναι τα αντικείμενα που είχαν μείνει πίσω, στα οποία οι άγνωστοι που εισέβαλαν στο χώρο ξέσπασαν με αγριότητα προκειμένου να διασκεδάσουν. Την ίδια ώρα, κάτοικοι της περιοχής κάνουν λόγο για ένα επαναλαμβανόμενο φαινόμενο, το οποίο αν δεν ελεγχθεί θα πάρει άσχημες διαστάσεις. Το πρόβλημα θα συνεχιστεί. Αυτό το σχολείο, αυτό το κτίριο, το οποίο άδειασε εξαιτίας του ότι ανοίγει το νέο σχολικό συγκρότημα από τη νέα σχολική σεζόν, θα έχει την τύχη των κτιρίων της πρώην Αμερικανικής βάσης. Τους έχουν προειδοποιήσει γι' αυτό. Ο μόνος τρόπος για να προφυλαχθεί αυτός ο χώρος είναι να βρουν έναν τρόπο να τον περιφράξουν, να τον περιφρουρήσουν, που να μην μπορούν να περνάνε τα κάγκελα να περνάνε μέσα. Κατά πληροφορίες, νεαρά άτομα μπήκαν και έσπασαν όλα τα τζάμια των αιθουσών με σημαντικές δολιοφθορές. Καταδικάζουμε απερίφραστα το φαινόμενο και καλούμε την τοπική κοινωνία σε γρήγορση, προκειμένου αυτά και να παταχθούν, αλλά ή δυνατόν, συμμετέχοντας οι γονείς αυτό, να μην επαναληφθούν. Τέτοιου είδους συμπεριφορές γεννούν ερωτηματικά και προβληματισμούς. Με δεδομένο ότι ένας τέτοιος χώρος σαν το σχολείο ανοίγει πόρτες στον πολιτισμό, τη γνώση και το ήθος, μόνο λυπηρό μπορεί να χαρακτηριστεί αυτό το συμβάν.